Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Hypershot στο Roblox και θα το βαθμολογήσουμε στο τέλος. Πάμε να δούμε. Το συγκεκριμένο το έχω παίξει. Ξέρω λίγο τι θα δούμε. Και πάμε. Λοιπόν. Άντε λοιπόν. Είναι εδώ να πεθάνουνε. Ελάτε λίγο. Έλα. Ωραία. Δεν τένας. Πήδα. Γρήγορα. Πού είναι ο άλλος? Με πυροβολάνε. Έλα. Πού είναι? Έλα εδώ. Πέθανα. Εντάξει, πέθανα. Όχι. Πέθανα. Πώς σου ρε φίλε. Να πάρει. Πάμε, συνεχίζουμε. Γρήγορα. Με μαχαίρι θα τους τρώω. Άχι, αυτός είναι άλλος. Όχι. Είσαι από πίσω μου άλλος. Αμότο. Έλα εδώ. Να τους πέθανε. Το σκότωσα άλλος. Μπράβο σου φίλε μου. Πάμε γρήγορα. Χάνουμε αντί να κερδίζουμε. Έλα, πού είναι? Πού είναι ρε? Ελάτε ρε. Είχα δει 500. Με τρολάρουνε. Α, χάσαμε. Άκυρα. Δεν με τρολάρει κανείς. Στο Retro Crossroads. Πάμε λοιπόν. Έλα. Ποιος με πυροβολάει? Έλα. Άιντε. Εμένα πήγες να πυροβολήσεις. Δεν πας καλά εγώ λέω. Ένας εδώ. Έλα. Εντάξει. Πέθανε μόνος του, εντάξει. Ρε κάποιοι. Όχι! Αυτά τις πισωπλατιές δεν τις θέλω. Γιατί θα έρθω και θα σας βρω εσάς που μου τα κάνετε. Έλα εδώ, εσύ. Έλα εδώ. Πήδα. Έλα. Μου πήρανε το kill. Πού είναι οι άλλοι? Έλα εδώ. Πήγες να μου κάνεις πισωπλατή. Πάρ' το. Έλα κι εσύ. Άντε να τελειώνουμε. Άντε. Πού είσαι? Με μαχαίρι θα σου φάω. Α, το σκότωσα αλλιώς. Δεν πειράζει. Αλλά τον έκανα και έτσι. Έλα. Χαμότο. Πάμε, πήδα. Ποιοι μου κλέβουνε τα kills? Έλα, πέθανε. Μπράβο. Έλα, μπράβο. Τη ζωή. Δεν πρόλαβα να πάρω τη ζωή. Πού σου ρε φίλε. Θα γίνω κι εγώ πισόπλατος άνθρωπος. Έλα εδώ. Αλλά με είδες. Έλα, άντε. Ωραία. Τι είναι αυτό? Οι πισόπλατες. Δεν μ' αρέσουνε. Μπράβο. Έλα. Μπράβο μου. Έλα εδώ ρε. Έλα. Άντε. Επόμενος. Άλλος. Πήδα. Εδώ. Ρε φίλε. Πόσα λεφτά έχω? Για να δούμε. Έχει κι άλλα όπλα. Έχω κι άλλα όπλα και δεν τα χρησιμοποιώ. Είμαι πανέξυπνος.
Έλα. Ελάτε να τα πάρετε, πουλάκια μου. Έλα, εσύ πέθανες κατευθείαν. Φέρε μου τη ζωή γρήγορα. Φέρε μου τη ζωή. Να πάρει ο πίσω πλάτης άνθρωπος. Πού είναι? Για ελάτε, έλα εσύ. Κάτσε, θα το φάω με μαχαίρα. Θες μαχαίρα? Κλα. Ωραία, θα πάρουμε το άλλο το όπλο. Πώς άλλο όπλο? Αυτό το όπλο θα πάρω. Έλα. Δεν πέτυχα ούτε μία. Έλα. Θα αλλάξω όπλο μου φαίνεται. Μου την έσπασε. Έλα εδώ. Άντε. Μπράβο. Άντε, πέθανε τώρα. Έλα. Να πάρει, θα πεθάνω. Δεν κοιτάει αυτός εκεί. Έλα. Δεν πεθαίνουνε αυτοί. Ρε. Έλα εδώ ρε, θα φας μαχαίρα. Άντε. Glitch. Ναι. Wow, ρε. Ρε, έχετε ξεφτυλιστεί ρε, παίκτες μου εδώ πέρα. Συμπαίκτες μου. Έχετε ξεφτυλιστεί από ένα πάντα. Έλα. Ρε, τι με, ο άλλος έχει σαν μίνιγκα να πούμε. Το όπλο του βάραγε φουλ συνεχόμενα. Έλα. Πού είσαι ρε φίλε? Άντε, πίσω πλατή, για να μάθεις που μου κάνατε κι εσείς πριν. Εσύ θα φας μια πολύ όμορφη μαχαίρα, αλλά όχι. Άκυρο, δεν θα φας εσύ. Εσύ θα φας. Θα σε βρω εσένα, πώς σε λένε? Κάτσε, πού λέει το όνομά σου? Αν έκανε. Γιατί έχω ένα καρχαρία στο χέρι μου? Γιατί έχω τους έχω κάτι καρχαρίες. Έλα. Όχι, μη. Όχι, πισόπλατης. Σας λέμε ήλιος, εσύ θα πεθάνεις τώρα. Επειδή με νευρίασες, δεν μ' αρέσει η φάτσα σου. Έλα, άντε, μπράβο σου, και εσύ, να πεθάνεις. Άντε, με έπριξες όλη την ώρα πισόπλατες και πισόπλατες. Έλα, πάλι εσύ με το μίνικαν. Πάλι με σκότωσε αυτός. Δεν το πιστεύω. Με αυτούς τους ανθρώπους. Πάμε, λοιπόν, για να δω τι θα κάνεις τώρα. Τι θα κάνετε τώρα? Έλα, εσύ. Έλα. Ωραία. Με μαχαίρα. Έλα. Όχι με μαχαίρα. Γιατί δεν κάνω μαχαίρα? Μπερδεύω τα κουμπιά. Πού βαράω τώρα? Πού είδες? Να δώσω. Έλα εδώ ρε. Οι πισόπλατες. Δεν μπορώ άλλο με τις πισόπλατες. Με τον καρχαριάκια θα σας σκοτώσω. Λοιπόν, πρέπει να του δώσουμε ένα όνομα. Θα τον λέμε... Βασικά, εσείς θα μου πείτε πώς θέλετε να τον ονομάσουμε. Άμα τον ξαναδούμε ποτέ σαν όπλο στο παιχνίδι. Έλα εδώ. Μπράβο. Επόμενος εκεί. Έλα. Με βαράνε. Τι ωραία. Πού είναι να σε βαράνε? Τι ωραία. Κάνε. Με μπαζούκα με έριξε ο άλλος. Με τις ρουκέτες να εκραγώ. Πάλι έχασα. Θα πάμε στο... Όχι. Θα πάμε εδώ. Πρέπει να πάω στην περιοχή μου. Έλα πάμε να τελειώνουμε. Με ξεκινήσαν ήδη να με βαράνε. Άντε ρε, άντε get out. Έλα εδώ, μπράβο. Πήρα καλύτερο όπλο. Ωραία, καλύτερο όπλο. Αυτό είναι σνάιπερ. Είναι σνάιπερ. Έτσι θα βαράμε. Έλα, με νέο σκόπο. Έλα. Πέθανα. Έλεος.
Φέρε μου αυτά τα λεφτά και αυτή την καρδιά, δεν ξέρω καν τι είναι. Έλα, πού είναι, περίμενα. Κάτσε, έλα. Άντε, πέτυχε τον. Ρε, θα πάρω το άλλο όπλο. Δεν έχω άλλο. Με το πιστολάκι θα τους σκοτώσω, έλα. Μπράβο. Με τα πιστολάκια τώρα, μου δώσαν κι άλλα. Έλα, πάρε κι εσύ. Τώρα με το SMG μας και τώρα θα μου δώσει rifleman. AR. Ναι, AR. Ναι, έλα. Shotgun ήταν. Και μου φάνηκε για AR. Για... Πού πήγε ο άλλος? Γιατί πάω εδώ πάνω, δεν θέλω να πάω εκεί πάνω. Έλα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι κάνεις ρε? Ρε, έρχομαι και θα σε βρω εσένα. Ένας μαύρος μπέικον ήταν. Έλα εδώ, δεν είσαι εσύ, αλλά δεν πειράζει και εσύ μου κάνεις. Έλα τώρα με αυτό εδώ το όπλο. Πού είσαι? Έλα να δεις ποιος είναι εδώ. Εσύ είσαι, νομίζω εσύ είσαι. Δεν ξέρω καν ποιος είναι αυτός. Όχι, δεν είναι αυτός. Δεν πειράζει. Πολλά λεφτά, φέρτα μου όλα αυτά. Νάτος, με σκότωσε πάλι. Έλεος, θα τον βρω αυτόν. Έλα. Πού με... Σνάιπερ. Πάλι με σκότωσε αυτός. Τι ζόρι τραβάς, παιδί μου. Έλα, πέτυχε τον αυτόν. Είναι εύκολος. Πάμε, πέτυχε τον. Κάτσε να πάρουμε λίγο και το... Έλα ρε φίλε, άντε. Να τελειώνουμε. Πάρτο. Άιντε να πούμε να τελειώνουμε. Βαρέθηκα μαζί σου. Θα τους φάω με το μαχαίρι γιατί βαρέθηκα να πάρω εκεί πέρα όλη την ώρα με το σνάιπερ. Έλα εδώ. Πού είσαι ρε? Δεν ξέρω. Έλα. Έλα εδώ. Πάρ' την. Κι άλλη μαχαιριά και με σκότωσαν. Έλα. Πάμε. Έλα. Όχι, ποιος με βαράει? Έλα. Νάτα, δεν θα τα πάω καλά με αυτόν. Έλα εδώ, ρε. Έλες, έτσι. Έλα. Τώρα που έχω πάρει καινούργιο όπλο δεν φοβάμαι κανένα. Έλα. Ωραία. Πίτσες! Παιδιά! Θέλει καμία? Κανείς? Με τα φτεράκια μου πάρε και εσύ μια πίτσα. Ο άλλος μου έχει πάρει τα πιστολάκια να πούμε. Λοιπόν, πάλι έχασα. Θα το κλείσω κάπου εδώ. Σε βαθμολογία θα του βάλω ένα 9,6 στα 10. Ήταν πάρα πολύ καλό παιχνίδι με έτσι όπλα και PvP. Γιατί το αξίζει. Γεια σας παιδιά. Αντίο, τα λέμε. Αν σας άρεσε το βίντεο να πατήσετε like και εγγραφή και τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Γεια.